να σας εξυπηρετήσω. Γραφείο 31. Όχι, είμαι σίγουρη πως είναι γραφείο 31. Ποιος το είπε αυτό? Το γραφείο 31. Όνομα. Το δικό σας. Πολύ περίεργο. Γιατί δεν υπάρχουν οι πληροφορίες σας στο σύστημα? Είστε σίγουροι γι' αυτό? Δώστε μου αριθμό ταυτότητας. Δεν έχουμε τίποτα. Πώς γίνεται αυτό να μην είσαστε στο σύστημα? Okay. Καθίστε και αναγκαστικά να βάλουμε τις πληροφορίες στο σύστημα. Όνομα. Επώνυμο. Όνομα πατέρα. Όνομα μητέρας. Έχετε παιδιά? Πείτε μου λίγο πότε γεννηθήκαν, οι ημερομηνίες γέννησης των παιδιών. Το σύστημα το ζητάει, κυρία μου, όχι εγώ. Και τρίτο. Τέλεια. Παντρεμένη? Ημερομηνία γέννηση του άντρα σας. Γιατί κολλάει το σύστημα? Πολύ περίεργο, συνήθως δεν κολλάει το σύστημα. Σχεδόν ποτέ. Είχα και το καφέ μου και το τελείωσα τώρα. Πιω λίγο νερό. Πείτε μου λόγο που θέλετε. Λόγο που είσαστε εδώ βασικά. Οκ. Στο χωριό έχει περάσει η προθεσμία. Γιατί αφήσατε την προθεσμία να περάσει? Όχι, επειδή μπορεί το σύστημα μην μου επιτρέψει να κάνω την αίτηση. Ας ηρεμήσουμε. Ωραία, πείτε μου αριθμός αίτηση που είχατε κάνει πριν λήξει η αίτηση. Όπως είναι γραμμένη στο χαρτί. 3, 5. Ωραία, τη βρήκαμε. Ωραία. Γράψτε μου τώρα το QR code. Βασικά πείτε μου το QR code που πληρώσατε πριν λίγο. Αφημί. Και του άντρα σας, επειδή βλέπω ότι μαζί θέλετε να αγοράσετε τη γη. Δεν μου το βγάζει. Μου το λέτε άλλη μία. Μια στιγμή. Πείτε μου ένα αριθμό σταθερό. Έχετε βάλει κάποιο άλλο? Χρειάζομαι αυτό που είχατε βάλει όταν είχατε κάνει την αίτηση. Αυτό είναι, τέλεια. Διεύθυνση. Ταχυδρομικό.
σαν δική σας κατοικία. Ο άντρας σας μένει αλλού. Οκ. Μου τη δίνετε λίγο την διεύθυνση. Νέο κόσμο. Είστε χωρισμένοι? Όχι, οκ. Μια στιγμή κόλλησε ξανά το σύστημα. Δεν ξέρω τι παθαίνει. Ωραία. Πείτε μου, η διεύθυνση της γης που μόλις αγοράσατε? Όχι, θέλω αυτή που γράφει στο Google Maps, ακριβώς όπως το γράφει στο Google Maps. Κοιτάξτε, αν είναι διαφορετική από αυτή που γράφει το χαρτί που έχετε το συμβόλαιο, αυτό θα το γράψουμε όπως είναι στο Google Maps, θα πάτε μετά στο γραφείο 31 και θα το διορθώσετε. Θα το διορθώσετε μετά. Δεν γίνεται να διορθωθεί το λάθος πριν γίνει. Επειδή αν κάνουμε αυτό μετά το γραφείο 31 δεν θα έχει δουλειά. Δεν γίνεται. Θα το γράψουμε όπως είναι γραμμένο και μετά θα πάτε στο γραφείο 31. Αν δεν είναι η ίδια διεύθυνση, ναι. Έτσι είναι το σύστημα, δεν μπορώ να τα αλλάξω εγώ, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μου το έβγαλε και συνορεύουμε. Πείτε μου λίγο τον αριθμό. Και από την κάτω πλευρά όνομα. Ημερομηνία, συμβόλαιο. Ποιοι έχουν βάλει υπογραφές. Ονόματα. Συμβολογράφος, ωραία, πείτε μου λίγο τον αριθμό. Τον αριθμό της αίτησης του γραφικά του κάτω δεξιά. Μια στιγμή. Είναι λίγο νωρίς, επειδή συνήθως εμείς αυτές τις αιτήσεις κάνουμε μετά τη 1 το μεσημέρι. Και είναι μόλις 11, μόλις ξυπνήσαμε. Ανοίγουμε στις 7, δεν σημαίνει ότι δουλεύουμε στις 7. Είμαστε τίποτα δαιμονισμένοι. Ποιος ακριβώς σας έστειλε εδώ? Το γραφείο 31. Ποιος από αυτούς μέσα? Ο Χοντρούλης, ο Καραφλός. Τι είπε? Είπε ότι δεν δούλευε αρκετά και σας έστειλε εδώ. Όχι, απλά ρωτάω. Πείτε μου λίγο τι δουλεύετε, τι δουλειά κάνετε. Γράψουμε και μια διεύθυνση εκεί που δουλεύετε. Full time. Άμκα. Άμκα του άντρα σας. Μια στιγμή τώρα.
μαζί σας ο άντρας σας? Έχετε την ταυτότητά του? Χρειάζομαι αριθμό ταυτότητας, τη δική του. Ναι. Τέλεια, πείτε το μου άλλη μια φορά για να σιγουρευτούμε. Αλλιώς δεν κυρωθεί. Όλοι έτσι. Όνομα πατρός, μητέρας, ημερομηνία γέννησης, που έχει γεννηθεί. Εντάξει, οκ. Νομίζω πως η πρώτη αίτηση ήταν όλα τέλεια και ωραία, οπότε τώρα μπορείτε να πάρετε την αίτηση. Θα έχει βγει ήδη στο κομπιούτερ του γραφείου 31. Έχετε κι άλλη έτσι? Να τη δω. Οκ. Και σε αυτήν σας είπατε να είσαστε εδώ. Μια στιγμή. Δεν χρειάζεται, θα τα γράψω εγώ. Ποιος σας την έδωσε? Υπάρχουν δύο υπογραφές πάνω. Ποιος υπέγραψε την αίτηση αυτή? Και θέλουν σφραγίδα από εμένα? Δεν νομίζω. Αυτός που υπέγραψε μου το σφραγίσει κιόλας. Συγγνώμη, αλλά δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Τι γράφει εκεί? Ναι, οκ. Πώς τα βγάζετε τα γράμματα? Πείτε μου εσείς καλύτερα τον αριθμό που γράφει εκεί. Διαβάστε το μου. Όλο. Τέλεια. Κοιτάξτε, τώρα εγώ έφτιαξα την αίτηση, βγαίνει το όνομά σας, βγαίνουν όλες οι πληροφορίες της σχέσης και αυτό που θέλετε να κάνετε. Αριθμό δελτίου. Μια στιγμή. Θα χρειάζεται να κάνετε μια υπεύθυνη δήλωση, αλλά όχι σε μένα. Online. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω online. Πάρα πολύ γρήγορα όμως. Επειδή έχω δουλειές. Θα σας τη γράψω εγώ. Για ποιο γραφείο είναι? Ποιος σας το είπε αυτό? Για ποιο πάει πρώτον αυτή η υπεύθυνη δήλωση? Στο αστυνομικό τμήμα. Δεν είναι καν δουλειά μου αυτό που κάνω τώρα. Να του πείτε πως όχι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα καθόλου. Όπως θα ήθελε να είναι. Κόλλησε το σύστημα μου. Πρέπει να περιμένουμε λίγο. Το παθαίνει όλη την ώρα κολλάει το σύστημα. Αν και έχουμε το πιο καινούριο Windows XP, είναι από τις πιο καινούριες τεχνολογίες, από ό,τι μου λένε. Δεν καταλαβαίνω γιατί κολλάει το σύστημα. Το σύστημα κολλάει επειδή είναι ένα σύστημα και το σύστημα... Τι εννοείται πως κολλάει το σύστημα? Αν ήσασταν στη θέση μου θα ξέρατε, αλλά δεν είσαστε. Οπότε σας παρακαλώ, λίγο σεβασμό. Διαβάστε τον αριθμό κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά, αυτό που μου διαβάσατε
σας το application online. Αν θέλετε να αλλάξετε το παραμικρό, κάνετε αίτηση online, πηγαίνετε στο γραφείο 31 και αλλάζουν εκεί. Εμένα εδώ η δουλειά μου τελείωσε, δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω. Κατανοητό? Ούτε υπεύθυνη δήλωση, ούτε να αλλάξουμε ούτε τους αριθμούς, ούτε τα κομμάτια, τίποτα. Αριθμός γραφείου 31, το γραφλό. Ο κύριος, ο καραφλός, εκεί θα πάτε. Εντάξει.